Επειδή ποτέ δεν ρωτάμε τα κιλά μιας γυναίκας. 48,6. Έλα ρε. Τόσο ήμουν στο δημοτικό. Η Νεφέλη είναι 48,6 κιλά και χρησιμοποιεί το γερανό ροφής της Γκούλμαν. Αφαιρέσαμε 10 κιλά με το σύστημα δυναμικής ανάρτησης, έτσι ώστε να μην χρησιμοποιεί το συνολικό της βάρος στο στάδιο της αποκατάστασης. Ο γερανός ροφής της Γκούλμαν μπορεί να αξιοποιηθεί και ως βοήθημα βάδισης σε εσωτερικούς χώρους. Αυτό ήταν, Νεφέλη, τελείωσε. Τι έτσι, θα μου αφήσεις? Ναι. Δεν μετράει με ρούχα.